Εδώ είμαστε. Πολύ καλησπέρα. Ραδιοβέρα 91,8. Χρυσόστομος Βιτσόπουλος, τέτα-τέτ, Ναπολέοντας Πράπα στην διαχείριση του ήχου. Και σήμερα έχουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη για τους ανθρώπους που ασχολούνται με το τοπικό ποδόσφαιρο, για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν δώσει αγώνα για το τοπικό ποδόσφαιρο και φυσικά γιατί είναι αρκετοί κιόλας αυτοί που με έχουν ρωτήσει ότι θέλουμε να ακούσουμε την εκπομπή αυτή. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον με έναν από τους αρμόδιους ανθρώπους, νομίζω, που μπορούν να μας μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Ο κύριος Αντώνης Δαλούκας είναι σήμερα μαζί μου. Δεν πρόλαβα, έγινε πολύ βιαστικά, μόνο το ανέβασα σε διαδίκτυο κτλ. Σας το λέω τώρα, αλλά και πάλι έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Θα το έχουμε ηχητικό ανεβασμένο μετά, δεν θα έχουμε βίντεο, γιατί κάτι πρόκειψε με τον Αργύρη. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα, Αντώνη. Καλησπέρα σε όλους. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες, γιατί θέλω να κάνουμε αυτόν τον απολογισμό της χρονιάς και επίσης θέλω να πούμε λίγο, γιατί έχουμε μια καινούρια, έτσι, έχουμε μια καινοτομία με τα play-off, τα play-out, έχουμε πολλά που θα συζητήσουμε για την ΕΠΣΤ και είσαι ένας αρμόδιος άνθρωπος, όπως και να το κάνουμε, τόσα χρόνια και με τη διαιτησία και στην ΕΠΣΤ τώρα, να μας πεις εσύ, νομίζω, με δικά σου λόγια τι ακριβώς γίνεται φέτος, αλλά στο πρώτο μέρος θέλω να πούμε λίγο ποιος είναι ο Αντώνης Δαλούκας, να πούμε κάποια πράγματα για να ξέρει και ο κόσμος, να καταλάβει. Πρώτα απ' όλα να καλησπερίσω και εγώ τον κόσμο. Τον απολογισμό βέβαια θα το κάνουμε λίγο προς το τέλος της χρονιάς. Είναι ακόμα λίγο, έχουμε φτάσει, είμαστε σαν να λέμε πάμε για την παράταση. Ναι. Σε εισαγωγικά, γιατί τώρα πάμε στο πιο σημαντικό κομμάτι που θα μπουν στα play-off. Εντάξει, όσον αφορά για μένα, οι περισσότεροι με ξέρουν. Ήμουνα γύρω στα 10 χρόνια στη διαιτησία και τώρα τα τελευταία, από το 2013 και μετά, είμαι υπάλληλος στην Ένωση και είμαι υπεύθυνος για την διοργάνωση των πρωταθλημάτων, είτε αυτό είναι Α, Β, Γ κατηγορία, είτε αυτό είναι ακαδημιών. Θέλω λίγο να πούμε, γιατί έχεις δώσει και ένα πιο κοινωνικό έργο, να πω, έτσι, έχεις ένα πιο ενεργό ρόλο και σε ό,τι αφορά, είναι ποδοσφαιρικό, αλλά μπλέκονται και άλλα πράγματα. Ας πούμε, είχε ιδρύσει την οργάνωση Φάουλ. Ναι. Έτσι, πιο παλιά, το 2012, τώρα αν δεν απατώμε. Ισχύει. Υπάρχει ακόμα η οργάνωση, η οποία τρέχει τα θέματα του ρατσισμού για το ποδόσφαιρο. Ήταν η πρώτη οργάνωση στην Ελλάδα, πανελληνίως, που ανέδειξε το θέμα αυτό με ένα έτσι πολύ τότε πρωτοποριακό τρόπο. Το συνεχίζουμε, βέβαια, όσον αφορά τώρα με τον κορονοϊό έχουν μείνει όλα λίγο πίσω αυτό το κομμάτι, λογικό είναι. Συν ότι και οι υποχρεώσεις έχουν ανέβει γενικότερα και οι οικογενειακές και οι επαγγελματικές, άρα γενικότερα έγινε η αρχή τότε και σιγά σιγά έχουν οργανωθεί διάφορες άλλες μικρές ομάδες που τρέχουν θέματα για το ρατσισμό. Άρα αυτή είναι μια οργάνωση η οποία ασχολείται με το ρατσισμό στο ποδόσφαιρο. Καθαρά για το ρατσισμό στο ποδόσφαιρο. Ταυτόχρονα τότε εκπαιδεύτηκα και είχα την τύχη τότε και είμαι ακόμα να είμαι ο μοναδικός παρατηρητής ρατσισμού από την UEFA σε θέματα είτε σε αγώνες Champions League είτε Europa League είτε με τις εθνικές ομάδες. Ακόμα πηγαίνω. Στο Euro του 12 ήσουν. Ήμουνα στο Euro του 12, ήταν η πρώτη διοργάνωσή μου. Δεν είναι μικρό πράγμα αυτό, το λέω να ακούει και ο κόσμος. Ο κύριος Δαλούκας εδώ ήταν παρατηρητής της FIFA σε φαινόμενα ρατσισμού σε ό,τι αφορά τα φαινόμενα ρατσισμού στο Euro του 2012, παιδιά, έτσι, που ήταν και η εθνική μας εκεί. Ήταν και η εθνική τότε, ακολουθούσα τους αγώνες εθνικής παντού. Ακόμα και τώρα είμαι, βέβαια. Όταν υπάρχουν πλέον φίλαθλοι, έχει και εμάς είναι ενεργή αυτή η ιδιότητα. Όσο δεν υπάρχουν φίλαθλοι, δεν είναι κάτι ενεργό. Είναι λογικό αυτό. Πάει μαζί αυτό. Εμείς δεν μπορούμε να πάμε να παρατηρήσουμε ένα άδειο γήπεδο. Τώρα με την αύξηση της πληρότητας, βέβαια, λίγο. Τώρα με την αύξηση της πληρότητας, νομίζω ότι σιγά σιγά επανέρχονται όλα στην κανονικότητα. Και ελπίζουμε και αυτό το κομμάτι. Εντάξει, είναι κάτι προσωπικό, το οποίο επειδή γενικότερα με ενδιαφέρει ότι έχει σχέση με το ποδόσφαιρο. Το παρακολουθώ και αυτό από κοντά. Αυτή η οργάνωση πραγματεύεται και πράγματα εκτός γηπέδου. Γενικότερα τρέξαμε διάφορα project το οποίο ήταν και εκτός γηπέδου. Δεν ήταν αποκλειστικά. Μπορεί να ήταν θέμα ένα συνέδριο για το ρατσισμό. Υπήρχε ένα κομμάτι το οποίο βέβαια ήταν γύρω από το ποδόσφαιρο, αλλά γενικότερα μπορούσε να βοηθήσει και σε άλλα κομμάτια πάνω στο ποδόσφαιρο και το ρατσισμό όμως. Γιατί ο ρατσισμός έχει πάρα πολλές μορφές, δηλαδή υπάρχει ρατσισμός ο αθλητικός, υπάρχει ο ρατσισμός ο φιλετικός, υπάρχει ο ρατσισμός πάρα πολλά πράγματα και μου κάνεις πάσα να πω ότι δεν τα πήγαμε καλά για την υπόθεση Άλκη. Έτσι. Εντάξει, είναι ένα κομμάτι το οποίο όλους μας έχει συγκλονίσει. Ρατσισμός είναι και αυτός. Ένα είδος ρατσισμού είναι και αυτός. Έτσι. Δεν είναι όταν μπορεί να διαχωρίζεις ανάλογα με τι ομάδα είσαι, να μπορείς με αυτόν τον τρόπο να αντιμετωπίζεσαι. Εντάξει, είναι κάτι το οποίο είναι τραγικό πλέον. Δεν το συζητάμε, απλά προσπαθούμε. Και αυτό το κομμάτι έτσι σιγά σιγά να το εμπλέξουμε. Γενικότερα είχε φτάσει ως ένα σημείο σε πολύ καλό επίπεδο. Μετά ο κορονοϊός δυστυχώς και αυτό το κομμάτι το πήγε πίσω.
Εδώ είμαστε σιγά σιγά για να το επαναφέρουμε εκεί που πρέπει. Τι να κάνουμε, δεν μπορείτε να είστε και παντού. Όχι, και όσο όχι. και να ασχολείσαι, κάπου θα υπάρξει κάποιο που Σίγουρα, θα χαλάσει τη σειρά. Υπήρχε ένα πλάνο το οποίο είχε στηθεί από την UEFA και τη FIFA πάνω στο κομμάτι του ρατσισμού και γενικότερα το πώς πρέπει η συμπεριφορά των θεατών μέσα στα γήπεδα. Πήγαινε μια χαρά το project, σιγά σιγά υπήρχαν τα προβλήματα. Γενικότερα όμως είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να το αφήσουμε στην άκρη. Όσο και αν φτιάχνεται, σιγά σιγά κάτι υπάρχει από πίσω που θα βγει με μια άλλη μορφή, με έναν άλλο τρόπο, για να σιγά σιγά να γιγαντωθεί και μετά να μην μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Εγώ να πω συγχαρητήρια πάντως για αυτό που κάνεις, και υπάρχουν και άλλα άτομα φυσικά να πούμε συγχαρητήρια και σε αυτά που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, γιατί είναι ένα πάρα πολύ λεπτό ζήτημα και νομίζω ότι στη χώρα μας δεν ασχολούνται ιδιαίτερα. Σαν να φοβούνται να το επιλέξουν αυτό το θέμα, γιατί μπορεί να εμπλακούν το πρόσωπό τους. Γενικότερα στην αρχή είχα βρει πάρα πολλές κλειστές πόρτες. Ναι, είδες. Για να μην σας συζητήσω το θέμα της ομοφοβίας στο ποδόσφαιρο, το οποίο είναι και αυτό ένα τρομερό θέμα, απλά πολλοί δεν το αγγίζουν. Θέλω έτσι να πάμε πρώτο μέρος να πούμε για αυτά, γιατί έχεις παράξει έργο. Όχι, δεν κάνω πλάκα τώρα, είναι πολύ σημαντικό. Και στο δεύτερο μέρος θα πούμε άνετα για το τοπικό και τη διαδικασία όλη. Αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ ο περίγυρος, δηλαδή η ζωή που έχεις και έξω από το ποδόσφαιρο, που συνδυάζεται, αλλά είναι αυτό το έργο που είναι κοινωνικό, έτσι. Ναι. Δηλαδή περνάει και άλλα μηνύματα, δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο μέσα από αυτό. Όχι, είναι ένα κομμάτι γενικότερο. Για μένα το ποδόσφαιρο είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ την κοινωνία να την ανεβάσει. Ένας μικρός καθρέφτης. Ένας μικρός καθρέφτης, και όμως είναι ένα τρομερό εργαλείο, διότι άμα καταλάβει κάποιος τι δύναμη που έχει το ποδόσφαιρο κοινωνική, είναι πάρα πολύ σημαντικό να την εκμεταλλευτεί σωστά και όχι να την εκμεταλλευτεί αρνητικά. Διότι έχουμε και την εκμετάλλευση την αρνητική σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είσαι και εκπρόσωπος στην ΦΕΡ. Είμαι εκπρόσωπος της ΦΕΡ στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Ισχύει ακόμα. Είναι το Football Against Racism in Europe, η οποία είναι μια οργάνωση η οποία έχει αναλάβει όλο το κομμάτι της UEFA και της FIFA στα θέματα ρατσισμού. Αυτοί μας στέλνουν σαν παρατηρητές έξω. Εγώ προσωπικά έχω πάνω από 120 αγώνες ως παρατηρητής ρατσισμού σε όλα τα επίπεδα. Έχεις δει πράγματα? Έχουμε εντοπίσει σε διάφορα γήπεδα, σε διάφορες μορφές. Ποτέ δεν πίστευα πριν ξεκινήσω αυτό το πράγμα τι μπορούσα να αντιμετωπίσω. Εντάξει, είναι μια τρομερή εμπειρία για μένα. Πιστεύω ότι με έχει βοηθήσει πολύ και σαν άνθρωπο, όχι μόνο στο γενικότερο το κομμάτι του ποδοσφαίρου. Είναι ένα κομμάτι το οποίο εμένα 10 χρόνια εμπειρία, το οποίο δεν τα αλλάζω με τίποτα. Είναι σκληρό. Είναι σκληρό, είναι κάτι το οποίο το βρίσκεις καθημερινά, πηγαίνοντας σε ένα λεωφορείο, πηγαίνοντας. Γι' αυτό λέω ότι παίζει ρόλο. Έτσι είναι ένας μικρός κόσμος της κοινωνίας και το γήπεδο. Τώρα είναι πολλά τα περιστατικά, είναι δύσκολα τα πράγματα, γιατί βλέπουμε ότι συνεχίζει και σαν νιώθεις ότι έχει αγριέψει αντί να ηρεμεί. Είναι φάσεις που το νιώθεις ότι αγριεύεται, νιώθεις ότι ηρεμεί, αλλά όταν ηρεμεί πιστεύεις ότι κάτι θα βγει ξαφνικό και θα υπάρχει κάτι άγριο μετά που μετά σε δικαιώνει. Άρα αυτός είναι ένας αγώνας ο οποίος δεν πρέπει να σταματήσει ποτέ για μένα. Και πιστεύω ότι πρέπει να αναλάβουν περισσότερο δράση και εδώ πέρα οι φορείς, ιδίως οι μεγάλοι φορείς όπως είναι η πολιτεία, όπως είναι η ΕΠΟ που διαχειρίζεται το ποδόσφαιρο. Έχεις κάποιο παράπονο από την πολιτεία? Τα παράπονα είναι πολλά, βέβαια. Από κάποιον φορέα? Εντάξει, νομίζω ότι δεν είναι το να βάλεις σε μια αγωνιστική. Το λέγαμε δηλαδή εδώ στην Ελλάδα πώς το βλέπουν το ρατσισμό και με τη Super League και με την ΕΠΟ. Βάζουμε για μια αγωνιστική τα μπλουζάκια, κρατάμε και μια πλακέτα και λέμε «ΟΚ, το αντιμετωπίσαμε». Αυτό και ένα πανό, εντάξει, πέρασε για μια αγωνιστική, «ΟΚ, τέλος». Αλλά νομίζω ότι υπάρχει πρέπει να δούμε πολύ πιο βαθιά το θέμα. Την είχα αυτή τη συζήτηση. Είχα μια συζήτηση και μου λέγανε ότι εντάξει, 2 αγωνιστικές, θα βάλουμε ένα μπλουζάκι, θα κρατήσουμε 1 λεπτό σιγή, θα βάλουμε ένα πανό στην κερκίδα και μετά ξεχνιέται. Έτσι. Οπότε έτσι δεν μπορούμε και να το αντιμετωπίσουμε. Όχι. Πρέπει να εμπλακούν, πιστεύεις, και περισσότερα άτομα? Σίγουρα, εννοείται. Θεωρείς ότι είναι λίγα? Θέλουμε παραπάνω άτομα τα οποία να εκπαιδευτούν και να γνωρίζουν πράγματα πολύ πιο σημαντικά και να εκπαιδευτούν έτσι ώστε μπορούν να αντιμετωπίσουν καταστάσεις δύσκολες και να είναι έτοιμα να μπορούν ανά πάσα στιγμή να δείξουν το πρόσωπο που πρέπει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η ύπαρξη ανθρώπων. Οι ποινές δεν πρέπει να είναι πιο σοβαρές? Οι ποινές νομίζω ότι στην UEFA και είναι πάρα πολύ σκληρές, όπως γνωρίζετε. Ναι. Έχουν κλειστεί γήπεδα, έχουν κλειστεί κερκίδες, υπάρχουν διάφορα στάδια τα οποία
περνάει με ένα σωματείο μέχρι να φτάσει στο να τιμωρηθεί πάρα πολύ σοβαρά. Όπως έχουν έχει κλείσει η θύρα του Ολυμπιακού κάποτε, η θύρα 7, έχει κλείσει μια ολόκληρη κερκίδα. Υπάρχουν διάφορα στάδια που μπορούν να δούμε το κομμάτι μετά από έρευνα όμως. Τίποτα δεν γίνεται τυχαία. Πρέπει να δούμε το προφίλ των οπαδών, των φιλάθλων, από πού προέρχεται, από πού μπορούν να υποστηρίζονται, διότι πολλές φορές μπορεί να υπάρχουν από πίσω άλλα συμφέροντα, έτσι δεν είναι? Ξέρετε πολύ καλά, για παράδειγμα, ότι στην Κύπρο η κάθε ομάδα από πίσω της έχει ένα κόμμα, ένα πολιτικό κόμμα. Αυτό είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο για την Κύπρο. Δεν έχει ξαναπαρουσιαστεί σε άλλη χώρα όπου ομάδες, όχι από πίσω χωρίς να φαίνονται, δηλωμένα. Στην Κύπρο δηλωμένα υπάρχει ομάδα η οποία στηρίζεται από πολιτικό κόμμα. Γενικότερα είναι ένα είδος έθιμο αυτό το πράγμα. Άρα πρέπει να δούμε γενικότερα όλο το background. Βλέπω ότι πάμε να αλλάξουμε και το μητρό τώρα να βάλουμε ένα συγκεκριμένο μητρό στους οπαδούς για να καταλαβαίνουμε, να βλέπουμε ποιος είναι αυτός που πάει να κάνει τη ζημιά και να έχουμε τα στοιχεία του κατευθείαν ώστε δεν αργήσαμε να το κάνουμε αυτό. Όχι μόνο έχουμε αργήσει, έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ. Άμα κοιτάξουμε πολλές φορές βλέποντας, μπορούμε να αντιγράφουμε πράγματα τα οποία γίνονται στο εξωτερικό. Είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα και δεν είναι καθόλου κακό. Έτσι δεν είναι? Είδαμε πώς η Αγγλία πάταξε το χουλιγκανισμό, η οποία στην ουσία η ίδια τον έχει γεννήσει, έτσι δεν είναι? Με τη Θάτσερ, βέβαια. Αλλά φτάσαμε σε ένα σημείο να έχουμε τόσους νεκρούς στο Χέιζελ για να γίνει αυτό. Δυστυχώς. Εντάξει, ναι, εννοείται, δεν το συζητάμε αυτό, αλλά είδαμε πλέον ότι υπάρχει κάτι γίνεται. Εδώ πέρα περνάνε τα χρόνια και δεν γίνεται κάτι. Αυτό είναι που πρέπει να προσέξουμε. Και στην Κύπρο είχαμε ένα περιστατικό με πετροβόλησαν το πούλμαν της ανόρθωσης γιατί κάποια υβριστικά συνθήματα είπε ο Άρντα. Το διάβαζα σήμερα το πρωί. Που και αυτό είναι μια μορφή. Εννοείται, όλα αυτά πρέπει να δούμε πώς δηλαδή δεν πρέπει να φτάσουμε πώς πετάχτηκε η πέτρα. Πρέπει να δούμε από πίσω τι έχει γίνει και πώς οδηγήθηκαν κάποιοι άνθρωποι στο κομμάτι αυτό. Γιατί και οι ποδοσφαιριστές καμιά φορά δίνουν το έναυσμα. Αυτό λέμε. Πολλές φορές όλες οι καμπάνιες της UEFA έχουν πρότυπα τις μεγάλες προσωπικότητες. Δηλαδή, αν το πει, δυστυχώς ισχύει αυτό, αν το πει κάτι ο Κριστιάνο Ρονάλντο, λογικό είναι ο 5χρονος, ο 7χρονος να τον ακούσει και πολλές φορές να το εφαρμόσει. Γι' αυτό λέμε ότι όλοι αυτοί η UEFA και οι FIFA Ambassadors που μπορούν να δώσουν τα μηνύματα, είναι πολύ σημαντικό να υποστηρίζουν τέτοιες πράξεις. Είναι πολύ μεγάλη επιρροή, γιατί είναι τρομερή η επιρροή. Οι προσωπικότητες αυτές είναι ευτυχώς ή δυστυχώς. Βλέπεις ότι το παιδί θα πάει στο γήπεδο μετά και θα αντιγράψει τον τρόπο που πανηγύρισε. Το βλέπουμε, άμα πάτε σε ένα γήπεδο ακαδημιών, θα δείτε οι μισοί θέλουν να φορέσουν τη φανέλα του Μέση, του Ρονάλντο και να πανηγυρίσουν όπως αυτοί. Και καμιά φορά μπορεί ο πανηγυρισμός να συμβολίζει και κάτι που. Εντάξει. Ελπίζουμε να συμβολίζει κάτι καλό. Ναι, καμιά φορά. Έχουν γίνει και αυτά τώρα. Έχουν γίνει και αυτά. Απλά πρέπει να δουν, οι ποδοσφαιριστές πρέπει να καταλάβουν ότι ιδίως οι πολύ γνωστοί, είτε είναι σε παγκόσμιο επίπεδο είτε σε πιο μικρό επίπεδο, ότι αποτελούν πρότυπα. Αποτελούν πρότυπα για μικρά παιδιά. Αν και δεν θα έπρεπε να έχουν πρότυπα. Είναι τεράστια η ευθύνη που έχουν χωρίς να το ξέρουν καμιά φορά. Αυτή είναι μεγάλη υπόθεση. Αυτή είναι η δύναμη και του ποδοσφαίρου. Της εικόνας, του βίντεο. Λοιπόν, τώρα η ενασχόλησή σου είναι και στις υποδομές. Ναι, ασχολείσαι. Είμαι υπεύθυνος και της κατάρτισης των προγραμμάτων των υποδομών στην Ένωση. Για πες μου δύο λόγια, γιατί να πούμε και τα παιδιά έτσι να ασχοληθούν, να πάνε στο ποδόσφαιρο. Εγώ το λέω σε πολλές εκπομπές. Κάνει καλό αθλητισμός για πολλούς λόγους. Δεν κάνει, όχι μόνο ποδόσφαιρο, οτιδήποτε. Κάνει καλό για το πώς να είσαι πειθαρχημένος, πώς να επικοινωνείς, πώς να είσαι σε ένα σύνολο και να μπορείς να δουλεύεις μέσα σε ένα σύνολο που είναι μεγάλη υπόθεση. Γιατί είναι δύσκολο. Υπάρχουν παιδιά, τα βλέπεις κι εσύ, που πρέπει να τα διαχειριστείς αλλιώς. Δόξα τω Θεώ, αυτή τη στιγμή η Ένωση από το 2013, το 2015 περίπου, αυτό το στατιστικό που θα σας πω, δηλώναν γύρω στα 50 γκρουπ ακαδημιών το χρόνο στο πρωτάθλημά μας, αναλόγω ηλικίας, είτε είναι από K9 μέχρι K16. Αυτά είναι πάνω κάτω. Όταν λέμε K, εννοούμε κάτω των 9 χρονών, κάτω των 16 χρονών. Σας λέω το ανώτερο και το μικρότερο. Τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει να έχουμε γύρω στα 100, το οποίο είναι ένα τρομερό νούμερο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στη Μαγνησία ένα απίστευτο ποσοστό παιδιών ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Και αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο ειλικρινά μας ικανοποιεί πάρα πολύ. Αν δείτε αύριο, για παράδειγμα, στην περιοχή της Μαγνησίας γίνονται γύρω στους 30 αγώνες επίσημοι του πρωταθλήματος ακαδημιών. Το οποίο είναι πολύ σημαντικό, διότι και μετά από τον κορονοϊό είχαμε τη μικρή, δηλαδή προσπαθήσαμε να μην πιέσουμε τις ομάδες
άμεσα να παίξουν, διότι θα είχαμε προβλήματα, και ταυτόχρονα τώρα βλέπουμε την πολύ μεγάλη έξαρση, έτσι ώστε και την ανάγκη που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στα παιδιά να παίξουν καθημερινά τον αγώνα τους. Βλέπεις κάποια ταλέντα, θέλεις να τα προωθήσεις? Εγώ επειδή να τα προωθήσω δεν γίνεται. Να πεις μια κουβέντα παραπάνω, ότι υπάρχει ένας που ξεχωρίζει. Ταυτόχρονα έχουμε και το κομμάτι των μεικτών, το οποίο συνδέεται με τις ακαδημίες και με το τοπικό. Φέτος είναι οι μεικτές η K17 και η K15. Πάμε καλά, υπάρχουν πολλά ταλέντα στην περιοχή, αρκεί αυτό που θέλουμε εμείς είναι οι τοπικές ομάδες να βάζουν όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά μέσα και σε μικρότερες ηλικίες, διότι δεν μπορούμε να λέμε εδώ πέρα ότι ένα παιδί είναι ταλέντο και να φτάνει 19 και 20 χρονών. Από τα 14 και μετά 15 που υπάρχει το όριο, το 14 είναι ότι μπορεί να παίξει ένας ποδοσφαιριστής στο τοπικό πρωτάθλημα, θα πρέπει να αγωνίζεται, θα πρέπει να παίρνει τις ευκαιρίες. Αυτό είναι που θέλουμε να δείχνουμε. Δεν μπλέκονται κάπου και οι μάνατζερ οι οποίοι προωθούν τον ξένο? Εντάξει, αυτό γίνεται πιο πάνω. Σε πιο ψηλό. Εδώ πέρα είναι καθαρά, νομίζω ότι όποιος αξίζει παίζει. Εδώ πέρα αν αξίζει θα παίξει. Μένοντας στο τοπικό βέβαια. Στο τοπικό, εντάξει. Μετά, δόξα τω Θεώ, εμείς κάθε χρόνο μέσω των μεικτών γνωρίζουμε ότι 3 με 4 παιδιά θα φύγουν σε επαγγελματικές ομάδες. Κάθε χρόνο έχουμε αυτό το ποσοστό. 3 με 4 ποδοσφαιριστές ακολουθούν, υπογράφουν συμβόλαιο σε επαγγελματική ομάδα. Είχαμε δύο περιπτώσεις από 2 αδέρφια από το Σαρακινό που πήγαν στον Ατρόμητο. Αν δεν απατώμε, ήταν με τον κύριο Τσουκάλη τα έλεγα αυτά. Τους δούλεψε, δεν θυμάμαι το όνομά τους τώρα. Δεν γνωρίζω. Αλλά φτάσανε. Αν έχουν γίνει η μεταγραφή τους. Αυτό που έχουμε τώρα, έχουμε έναν ποδοσφαιριστή, δεν θέλω να λέμε όμως και ονόματα κτλ. Ένας ποδοσφαιριστής της Αγίας Άννας έχει μεταγραφεί στον ΠΑΟΚ ήδη, ο οποίος αγωνίζεται και στις μεικτές. Αλλά σε κάθε αγώνα των μεικτών υπάρχουν 3 και 4 σκάουτερ απ' έξω από ομάδες επαγγελματικές που παρακολουθούν τις ομάδες μας. Αυτό είναι φρέσκο με την Αγιάννα? Έχει γίνει εδώ και 1 μήνα νομίζω. Έχει και στον τύπο έχει βγει. Πώς μου ξέφυγε εδώ. Γενικότερα υπάρχει ενδιαφέρον. Οι μεικτές ομάδες, ιδίως τις ΕΠΣ, τις δικές μας, παρακολουθούνται στενά από όλες τις μεγάλες ομάδες και από την ομάδα του Βόλου, και με σκοπό τα παιδιά που πιστεύουν ότι μπορούν να κάνουν το ένα βήμα παραπάνω να τα ακολουθήσουν. Εντάξει, γιατί και εγώ, επειδή είμαι κοντά στο τοπικό, βλέπω υπάρχει υλικό. Δηλαδή δεν είναι. Και βλέπω ότι υπάρχει και μια οργάνωση παραπάνω πλέον και έχουμε περάσει και την πανδημία. Αλλά βλέπω ότι υπάρχει καλό υλικό, υπάρχει θέαμα, υπάρχει ποδόσφαιρο. Δεν είναι μόνο αυτό. Οι ακαδημίες μας, και δεν το λέω για να τις πενέψω, οι ακαδημίες της ΕΠΣ εδώ πέρα είναι σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Οργανωτικά, προπονητικά, νομίζω ότι σιγά σιγά έχουν γίνει πάρα πολύ μεγάλα βήματα. Το καλό είναι ότι πλέον έχουν βελτιωθεί και τα γήπεδα. Έχουμε το γήπεδο του Μαγνησιάκου, το γήπεδο του Σαρακινού. Έχουμε πλέον πολλά γήπεδα που δεν τα είχαμε. Το Βαζδέκιο ήταν ένα έργο το οποίο νομίζω έσωσε το τοπικό ποδόσφαιρο στην κυριολεξία. Διότι μπορούμε να παίξουμε αγώνες και βράδυ. Φανταστείτε ότι τώρα πάμε από το ένα μέρος στο άλλο, αλλά το Βαζδέκιο ήταν κάτι το οποίο ειλικρινά έσωσε, ο Δήμος μέσω του Βαζδέκιου έσωσε το τοπικό ποδόσφαιρο. Θα είχαμε ένα τρομερό πρόβλημα. Με τις ώρες. Πρώτα το βοηθητικό του ΕΑΚ και δεύτερο το Βαζδέκιο έσωσε γηπαιδικά το τοπικό ποδόσφαιρο. Αυτό το λέω και θα το φωνάζω. Και το Παντελής Μαγουλάς, το οποίο το χρησιμοποιεί ο Πίρασος πλέον. Εντάξει, το Παντελής Μαγουλάς, ο Μαγνησιακός και ο Σαρακινός είναι ιδιωτικές. Είναι και τα 3 ανήκουν στους ερασιτέχνες των 3 ομάδων. Ενώ το Βαζδέκιο είναι κάτι το οποίο είναι δημοτικό, μπορεί να γίνει χρήση από οποιαδήποτε ομάδα το αιτηθεί στην αρχή του πρωταθλήματος. Και μπορεί. Βλέπω ότι και το βοηθητικό του ΕΑΚ θα πω εγώ που το βελτιώσανε πάρα πολύ. Το βοηθητικό του ΕΑΚ είναι τα γήπεδα τα οποία στην κυριολεξία βοηθήσαν πάρα πολύ, διότι είχαμε μεγάλο πρόβλημα. Γενικότερα υπάρχει μια στροφή στο πλαστικό χόρτο. Αυτό ήθελα να πω. Ναι. Δυστυχώς ή ευτυχώς είναι μια λύση η οποία πρέπει. Εκεί ήταν κάτι το οποίο δεν μπορούσαμε να το αποφύγουμε. Θεωρείς ότι είναι πιο επικίνδυνο να παίζεις στο πλαστικό? Όχι, πλέον τα σύγχρονα πλαστικά γήπεδα είναι πάρα πολύ. Τα τελευταία τεχνολογία νομίζω ότι δεν έχουν τίποτα να ζηλέψουν από το κανονικό χόρτο. Σίγουρα, εντάξει, το καλό κανονικό χόρτο είναι κάτι το οποίο είναι δυσέβρετο, είναι πάρα πολύ ακριβό και γι' αυτό είναι λίγο δύσκολο να το βρούμε. Έτσι δεν είναι? Άρα η πιο εύκολη λύση είναι το πλαστικό γήπεδο. Βέβαια μου κάνει εντύπωση γιατί μιλούσα με τον Κώστο Καριοργόπουλο από τον Υπεύθυνο Κοινωνίας Νίκης Βόλου και μου είπε ότι δεν έχει άδεια, ας πούμε, το Παντελής Μαγουλάς να παίξει σε παραπάνω κατηγορία επειδή έχει το πλαστικό, ενώ παράλληλα βλέπουμε ότι σε μεγάλα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα χρησιμοποιούν πλαστικό. Νομίζω ότι η χρησιμοποίηση του πλαστικού στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα είναι σε συγκεκριμένες χώρες όπου, για παράδειγμα, είναι λίγο δύσκολο τους χειμερινούς μήνες να υπάρχει καλό χόρτο, όπως μπορεί να είναι στις βόρειες χώρες.
Νομίζω ότι, επειδή το συζητάμε και με την Νίκη, ότι προσπαθεί να βγάλει αυτή την αδειοδότηση για τη μεγαλύτερη κατηγορία. Σίγουρα πρέπει να βελτιωθούν και οι υπόλοιπες εγκαταστάσεις. Διότι αυτή τη στιγμή το Παντελής Μαγουλάς νομίζω ότι δεν έχει φτάσει σε στάδιο να είναι εντελώς έτοιμο να μπορεί να φιλοξενήσει τέτοιου είδους αγώνες, και από άποψη υποδομών και από άποψη ασφάλειας. Επίσης να πω ότι είσαι ο αδερφός του Γιώργου του Δαλούκα. Εντάξει, θα το πω σαν στοιχείο. Υπήρξε ποτέ καμία ταύτιση? Δηλαδή ότι όταν ήσουν και εσύ διαιτητής να κριθείς βάση του Γιώργου Δαλούκα, που εντάξει είναι ένας πολύ γνωστός διαιτητής, πλέον δεν είναι. Αλλά εντάξει, είχε φτάσει στο σημείο να σφυρίζει μεγάλα παιχνίδια. Αν υπήρξε κάποια ταύτιση. Ταύτιση για μένα ο Γιώργος ήταν πρότυπο. Έτσι δεν είναι? Όταν τον είχα καθημερινά μέσα στο σπίτι, μπορούσα να έβλεπα το πώς προοδεύει. Για μένα ήταν μια πηγή έμπνευσης. Σε τράβηξε να μπει. Με τράβηξε. Ο καθένας έχει το δρόμο του. Δεν νομίζω ότι σε τραβάει. Μετά, άμα δεν το θες, δεν φεύγεις. Δεν νομίζω ότι σε τραβάει κάποιος. Έτσι δεν είναι? Είναι απλά είναι το πρώτο ερέθισμα. Εντάξει, η πορεία μετά έχει κάποια άλλα περιστατικά τα οποία δεν θα τα αναφέρουμε. Τα οποία τέλος πάντων για τον αδερφό σου ήταν επηρέασε την καριέρα τέλος πάντων. Αλλά δυστυχώς έτσι είναι το επαγγελματικό ποδόσφαιρο. Έτσι. Και ξέρεις και εσύ πολύ καλά και εσύ ο ίδιος θα τα έχεις βιώσει. Εννοείται. Μέχρι που έφτασες διαιτητής? Ήμουνα 3 χρόνια Super League 2 βοηθός. Είδες πράγματα πολλά? Ωραία, εμπειρίες. Αλλά... Για μένα όλα αυτά είναι εμπειρίες. Προτιμάς να είσαι στο γήπεδο να σφυρίζεις τώρα ή να είσαι στην έψη? Όχι, εννοείται. Από τότε που μου προσφέρθηκε, που συζητήσαμε το θέμα να αναλάβω στην Ένωση, για μένα είναι μια δουλειά η οποία μου αρέσει πάρα πολύ και δεν το αλλάζω με τίποτα, να σας πω την αλήθεια. Είναι δύσκολο, δεν το λένε συχνά αυτό που λες. Όταν έχεις συνηθίσει να είσαι στα γήπεδα και να έχεις ενεργό ρόλο. Εμένα μου αρέσει, με τρέφει η δουλειά μου πάρα πολύ. Δηλαδή ζω για αυτήν. Είναι ωραίο. Δηλαδή, νιώθεις ότι μπορεί να παράξεις έργο έτσι? Ναι, είναι δημιουργική και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το δημιουργικό κομμάτι, το καταλαβαίνω. Και εγώ από τη δικιά μου δουλειά αυτό νιώθω. Έχω αυτή την ανάγκη. Έτσι, προσωπικά νιώθω την ανάγκη της δημιουργίας. Αυτό είναι σημαντικό. Και ανέλαβες και σε δύσκολη εποχή. Εντάξει, υπήρχαν και δυσκολίες, όλα έχει το πάνω και το κάτω. Λοιπόν, λίγο πριν κλείσουμε στο πρώτο μέρος, ήθελα να πάμε έτσι να δούμε ποιος είναι ο Αντώνης Δαλούκας. Γιατί ο άνθρωπος είναι πολύ ενεργός, είναι παντού. Κάποιοι μπορεί να μην γνωρίζουν, κάποιοι μπορεί να μην καταλαβαίνουν το έργο που δίνει στο τοπικό ποδόσφαιρο, το οποίο και αν έχει περάσει προβλήματα, τα έχω πει πάρα πολλές φορές. Του γυρίσαν και την πλάτη. Έτσι. Του γυρίσαν την πλάτη. Πέρσι, ειδικά νομίζω ήταν με τον κορονοϊό, δώσαν πολύ προσοχή στα παραπάνω πρωταθλήματα. Στο τοπικό, εγώ είδα μια μεταχείριση πολύ περίεργη. Σαν να μην είναι τόσο σημαντικό. Κλείσαν πολύ εύκολα τα γήπεδα, δεν νοιάστηκαν για τα έσοδα, ήταν πολλά τα έξοδα των ομάδων. Εντάξει, να σταθούμε στο ότι βρισκόμαστε εμείς εδώ αυτή τη στιγμή και. Εντάξει, δικό μου σχόλιο είναι. Ναι, αλλά... ότι είμαστε σε ένα κομμάτι τώρα ότι κοιτάμε μπροστά και όταν είχαμε ξανασυζητήσει, δεν ξέραμε αν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο να ξανασυζητήσουμε, αν θα τελειώσουμε το πρωτάθλημα. Ναι, τώρα δεν γίνεται κιόλας. Τώρα είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο και νομίζω ότι είναι αισιόδοξα να το δούμε και να προχωρήσουμε μπροστά. Σε περίπου θα κλείσουμε έτσι ένα λεπτάκι, αλλά στο δεύτερο μέρος νομίζω έχετε πολύ μεγάλο, ακόμα πιο μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί θα αναλύσουμε περισσότερο τι γίνεται φέτος που υπάρχει μια καινοτομία η οποία play-off στην ΕΠΣ, έτσι δεν το έχουμε ξαναδεί αυτό. Play-off, play-out. Γίναμε πιο. Αναγκαστικά γίναμε. Πρότυπα έτσι πιο ανεβασμένα. Αναγκαστικά. Δεν θέλαμε να το ακολουθήσουμε αυτό το μοντέλο. Αλλά... δεν θέλατε? Όχι, βέβαια. Αυτή τη στιγμή ήταν μια λύση ανάγκης. Είναι πολλά τα παιχνίδια. Ήταν πολλά τα παιχνίδια. Είχαμε συσσόρευση των ομάδων, διότι τα τελευταία 2 χρόνια δεν μπορούσαν να υποβιβαστούν ομάδες. Με αποτέλεσμα να συσσωρευτούν ομάδες και στην Α και στη Β κατηγορία. Άρα ήταν ένα αναγκαίο κακό αυτό. Αναγκαίο κακό. Άρα προσπαθήσαμε να βρούμε τη βέλτιστη λύση από τις υπάρχουσες. Ωραία. Εντάξει, ελπίζω τουλάχιστον αυτό το εγχείρημα να πάει καλά, γιατί τουλάχιστον εγώ που μιλάω και με παίκτες το απολαμβάνουν, το θέλουν, δηλαδή έτσι, να παίζουν πολλά παιχνίδια όσο γίνεται περισσότερα, να υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός, το ότι ποια είναι η καλύτερη ομάδα. Εγώ θα πω ότι αυτή η οκτάδα που έχει δημιουργηθεί τώρα μου προκαλεί πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δω τα παιχνίδια, γιατί νομίζω είναι όντως οι 8 ομάδες που ξεχωρίσαν, 4 και 4. Και βάσει των αποτελεσμάτων. Και βάσει, ναι. Αλλά νομίζω ότι είναι
μια οχτάδα πολύ καλή, πολύ δυνατή. Φυσικά τα παιχνίδια, εγώ ξαναλέω ότι θα τα βλέπετε και ζωντανά τα περισσότερα, γιατί έχουμε και αυτή την κοινοτομία, δόξα τω Θεώ, να μπορούμε να τα καλύπτουμε και ο κόσμος να βλέπει, όπως και διάφοροι που θέλουν να αναλύσουν ένα παιχνίδι, να πάρουν το βίντεο μετά και να το δουν. Έτσι. Παλιά δεν υπήρχαν αυτά. Τα έλεγα και με τον Μιχάλη Ανδρονά και δεν είχαν να δείξουν ένα υλικό στα παιδιά τους, να δείξουν ένα υλικό ποιος είμαι και τι γίνεται. Και να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, παίρνουμε μια ανάσα. Στο δεύτερο μέρος θα πούμε τα πάντα για το τοπικό, το τι γίνεται από εδώ και πέρα, τα play-off, τα play-out, όλα. Όποιος ανεβαίνει, ποιος πέφτει, τι γίνεται. Με Αντώνη Δαλούκα επιστρέφω σε λίγο. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε δεύτερο μέρος. Χρυσόστομος Βιτσόπουλος, τέτα-τέτ, Ναπολέοντας Πράπας διαχείριση του ήχου και Αντώνης Δαλούκας φυσικά. Πάμε γρήγορα, γιατί νομίζω δεν είναι όλο το ζουμί τώρα τη υπόθεση, αφού είπαμε πολλά στο πρώτο μέρος για το ποιος είναι ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου και πόσο σημαντικό και δύσκολο παράλληλα είναι το έργο που έχει κάποιος να αναλάβει στο τοπικό, στην ΕΠΣ. Πραγματικά είναι δύσκολο, υπάρχουν πολλά πράγματα να πρέπει να διαχειριστείς παράλληλα. Όποιος μου είπε και ένα πραγματάκι που δεν περίμενα, ότι του αρέσει πιο πολύ να είναι στην ΕΠΣ παρά να σφυρίζει παιχνίδια. Εντάξει, περισσότεροι λένε ότι εγώ δεν αλλάζω με τίποτα το να παίζω μπάλα, ας πούμε, ή να είμαι μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εσύ είπες ότι καλύτερα νιώθω πιο δημιουργικός, ναι. Λοιπόν, τώρα να πάμε να κάνουμε αυτόν τον απολογισμό, μιας και είναι η τελευταία αγωνιστική τώρα του Σαββατοκύριακου της πρώτης τοπικής κατηγορίας. Η δεύτερη έχει ακόμα 1, 2, 3 με αυτήν που έρχεται. Οπότε θέλω να πούμε λίγο τι γίνεται με τα play-off και τα play-out. Πριν το πούμε, να μου πεις, υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθεί τρίτη ΕΠΣ? Κάτι είχαμε πει νομίζω. Όχι, είναι σίγουρο ότι θα γίνει τρίτη. Θα γίνει σίγουρα. Ναι, γιατί θυμάμαι μου το είχες πει τηλεφωνικά. Το πλάνο μας είναι και το ακολουθάμε πιστά ότι θα πάμε για να δημιουργήσουμε του χρόνου την γάμα κατηγορία. Για να παίξουν εκεί πιο πολλοί υποδομές, πιο μικρά παιδιά. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή με βάση το πλάνο που έχουμε, ο στόχος είναι να έχει κάθε κατηγορία η Α και Β από 14 ομάδες και οι υπόλοιπες να παίξουν στη γάμα κατηγορία. Έτσι όπως είναι τώρα τα σωματεία, έχουμε 9. 9 σωματεία αυτή τη στιγμή θα αγωνίζονται του χρόνου σίγουρα, καλώς εγώ των πραγμάτων, στην γάμα κατηγορία της ΕΠΣ. Άρα η δημιουργία της γάμα κατηγορίας είναι δεδομένη. Υπάρχει ένα απευθέω σενάριο, το να μην, αν για παράδειγμα δεν έχουμε πολλές δηλώσεις συμμετοχής στη γάμα κατηγορία, εντάξει, εκεί θα βρούμε μια εναλλακτική λύση. Η γάμα δημιουργείται για ποιο λόγο ακριβώς? Η γάμα δημιουργείται διότι πρέπει η κάθε κατηγορία να έχει τις 14 ομάδες έτσι ώστε να υπάρχει το ανάλογο επίπεδο δυναμικότητας. Να το πούμε έτσι είναι σημαντικό. Δηλαδή, ο αριθμός 14 νομίζω ότι είναι ένας πολύ καλός αριθμός με τη σύνολο 26 αγωνιστικών που μπορεί να δημιουργήσει ένα δυνατό πρωτάθλημα και ταυτόχρονα να υπάρχουν 14 ομάδες στην Α και στη Β και γύρω στις 12 που υπολογίζουμε εμείς του χρόνου για τη γάμα κατηγορία. Η ύπαρξη κάθε κατηγορίας νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουν και ο κόσμος αλλά και οι ομάδες ότι για ποιον λόγο έχουμε κατηγορίες. Αυτό λέω. Διότι σε διαφορετική περίπτωση θα μπορούσαν να ήταν όλοι στην Α, να κάναμε, έτσι δεν είναι, 3 ομίλους, 4 ομίλους για να παίζαν όλοι στην Α. Να ξεφεύγει το πράγμα. Είναι σημαντικό να υπάρχει η ανάλογη δυναμικότητα σε κάθε κατηγορία, τα ανάλογα έξοδα σε κάθε κατηγορία, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και αυτή είναι και ταυτόχρονα και η προτροπή της ΕΠΟ, έτσι ώστε η κάθε κατηγορία να έχει λιγότερα έξοδα ανάλογα με το πόσο δυνατή είναι ή όχι. Βέβαια, στη γάμα εθνική έχουμε και 10 ομίλους. Εκεί λίγο το πράγμα. Η γάμα εθνική που είναι 10 ομίλους, του χρόνου δεν θα έχουμε τόσους, θα έχουμε λιγότερους. Διότι προσπαθούν να το μαζέψουν, άρα ταυτόχρονα όταν μαζεύουμε μια κατηγορία σημαίνει ταυτόχρονα στη γάμα εθνική ότι είναι και πιο ακριβή βέβαια. Ναι. Διότι οι αποστάσεις που θα κληθούν οι ομάδες να καλύψουν τον αγώνα θα είναι μεγαλύτερες. Άρα μια ομάδα από τη Μαγνησία μπορεί να πάει στην Κέρκυρα. Ενώ τώρα έχει να φτάσει μέχρι τη Λιβαδιά. Είναι αυτό που λέγαμε ότι η Διαγόρας πέρσι έπαιζε μπαράζ για να ανέβει στη Football League, η οποία τώρα δεν υπάρχει πλέον, την κάναμε μόνο Super League 2 και μετά γάμα εθνική. Και δήλωσε αδυναμία και είναι στο τοπικό φέτος. Ναι, είδες, οικονομικά υπάρχουν τα προβλήματα. Έτσι. Μα δεν είναι, ξέρετε, καμιά φορά αυτό δεν είναι κακό. Είναι όταν μια ομάδα δείχνει ότι έχει φτάσει στο πικ της και δεν μπορεί άλλο να το αντιμετωπίσει ή για παράδειγμα το οικονομικό το κομμάτι την ταλανίζει, θα πρέπει να προσαρμοστεί στα δεδομένα και να χτίσει σιγά σιγά την υποδομή της. Το κακό ξέρεις που είναι ότι οι παίκτες που παίζουν, σαν να τους κόβεις λίγο τα φτερά μετά. Γιατί είμαι στην γάμα
Σου λέει και του χρόνου εγώ μπορώ να παλέψω να κάνω μια διαπορία και ξαφνικά δηλώνει η ομάδα δυναμία και πηγαίνει στο τοπικό. Σε αυτό το παράγοντα σίγουρα, είναι δύσκολο. Σίγουρα τους δυσκολεύει. Απλά γι' αυτό θέλουμε και εμείς η κάθε ομάδα. Γενικότερα το πλάνο της Ένωσης αυτή τη στιγμή και αυτή της διοίκησης τι είναι. Το κάθε χωριό, αν μπορέσει, έτσι, είτε μεγαλύτερο είτε μικρότερο, να αποκτήσει μια ομάδα. Εμείς θέλουμε η διάδοση του ποδοσφαίρου αυτή τη στιγμή στη Μαγνησία να φτάσει, αν μπορούμε, να αποκτήσουμε ομάδα ακόμα και στην Αλόνησο. Αυτό είναι το πλάνο μας και αυτός είναι ο σκοπός μας. Mm-hmm. Όπως αυτή τη στιγμή υπάρχει το Αχίλιο, έχει ομάδα το Αχίλιο, έχει ομάδα η Αργαλαστή. Έχει ομάδα, θα θέλουμε να φτάσουμε αύριο μεθαύριο να ξανά έχει ομάδα το Πήλιο με την Πορταριά ή τη Μακρινίτσα να ξανακατέβει. Όλα, το Τρίκερ, εάν μπορούν, και γι' αυτό βοηθάει και η Δήμη και η Περιφέρεια, έτσι ώστε να γίνουν και γήπεδα, να υπάρχει αυτή τη στιγμή γήπεδο για να μπορεί να παίξει. Χωρίς γήπεδο δεν μπορούν να παίξουν. Για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή, να πούμε ένα παράδειγμα, η ομάδα της Αγοράς. Είναι πολύ δύσκολο να αγωνιστεί όταν δεν υπάρχει γήπεδο. Και πού παίζει? Δεν υπάρχει ομάδα. Κάποτε είχε γήπεδο η Ζαγορά. Το θυμάμαι αυτό γι' αυτό. Τώρα δεν μπορεί να αγωνιστεί διότι είναι δύσκολο πλέον η ύπαρξη του γηπέδου. Άρα, εμείς προσπαθούμε και μέσω των Δήμων να υπάρχει σε κάθε έστω και μεγαλύτερο ένα χωριό να υπάρχει γήπεδο για να μπορεί να παίξει ποδόσφαιρο και να δοθεί το ποδόσφαιρο αυτό παντού. Αυτό που λες, το συζητούσα και με τον Μιχάλη τον Ανδρωνά, ότι στον Αλμυρό ας πούμε, υπάρχουν παράπονα, δεν τους έχουν προσέξει τόσο πολύ εκεί στις εγκαταστάσεις και οι ομάδες αναγκάζονται, παίζουν αλλού, πηγαίνουν στο στάδιο Αλμυρού. Δήμητρα, ξαναγύρισε τώρα στην Ευξηνούπολη. Η οποία Ευξηνούπολη, εντάξει, θέλει και αυτή τη εργασία της λίγο το γήπεδο. Η περιοχή του Αλμυρού, το κακό είναι ότι δεν έχει πλαστικό γήπεδο. Με αποτέλεσμα, όταν ο χειμώνας είναι πάντα δύσκολος για αυτές τις ομάδες. Διότι πρέπει οι ομάδες να μοιράζονται γήπεδα με την καταπώνηση που υπάρχει και τη συνεχόμενη, είναι λογικό να πέφτει το επίπεδο του γηπέδου μετά. Με τη διαιτησία είστε ευχαριστημένοι φέτος, γιατί ακούω κάποια παραπονάκια. Η διαιτησία και παράπονα νομίζω ότι είναι συνυφασμένα. Ναι, να ξεφεύγει καμιά φορά ότι σαν να. Νομίζω ότι είμαστε, με βάση τα παράπονα που υπάρχουν, είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Καλό επίπεδο. Είμαστε σε καλό επίπεδο. Ναι, εντάξει, πάντα υπάρχει. Δεν φεύγει, δεν πάντα υπάρχει. Εννοείται ότι πάντα υπάρχει. Θέλουμε το καλύτερο, έτσι δεν είναι? Πάντα μπορούμε να φτάσουμε και πιο ψηλά. Είχαμε βέβαια το εξής, γιατί ξεκινήσαμε τη χρονιά και είχαμε στο δυναμικό μας τον Μανώλη το Σκουλά, ένα διεθνή διαιτητή, ο οποίος αποχώρησε, που ήταν μια μεγάλη απώλεια για μας. Αλλά πρέπει να προχωράμε παρακάτω. Υπάρχουν και άλλα παιδιά που πρέπει να βγαίνουν και σιγά σιγά να αναπληρώνουν και να γίνονται ακόμα καλύτερα. Όπως ένας είναι ο Καλατζής που σφύριξε στο Αλμυρός Πύρασος και είναι και Super League 2. Είναι Super League 2 και ο Στέφανος ο Καλατζής και ο Δημήτρης ο Θεοχάρης είναι οι δύο διαιτητές μας αυτή τη στιγμή που είναι στο κορυφαίο επίπεδο, στο δεύτερο κορυφαίο επίπεδο, στη Super League 2. Και πιστεύω δεν θα αργήσουμε να τους δούμε και στις υψηλότερες. Να ευχηθούμε στα παιδιά όσο ψηλότερα μπορούν να φτάσουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στα δικά μας εδώ, στην πρώτη τοπική κατηγορία, η οποία φέτος, παιδιά, έχει την καινοτομία, λογικά το γνωρίζετε, αλλιώς σας το λέω εγώ τώρα, ότι θα παιχτούν play-off, ώστε να βγει ο πρώτος μετά να παίξει τα μπαράζ με τις άλλες ενώσεις για να φτάσει στη γαμεθνική. Και υπάρχουν και τα play-out. Να τα πούμε αναλυτικά τώρα τι γίνεται. Να τα πούμε λίγο από την αρχή τα πράγματα, διότι και πώς οδηγηθήκαμε στην ύπαρξη των play-off και στο play-out και στους δύο ομίλους. Να ξεκινήσουμε από την Α κατηγορία. Ένας βασικός παράγοντας, πρώτος παράγοντας ήταν ο κορονοϊός. Έτσι. Ήταν το πρώτο κομμάτι το οποίο πρέπει να βάλουμε στην παράμετρό μας πριν δημιουργήσουμε τα πρωταθλήματα. Δεύτερη παράμετρο στην Α κατηγορία ήταν το deadline που μας έχει θέσει η ΕΠΟ όσον αφορά την δήλωση του πρωταθλητή. Να θυμίσουμε στους θεατές, στους ακροατές μας, πολύ σωστά, ότι ο πρωταθλητής μας θα λάβει μέρος στα μπαράζ για την Γ κατηγορία με άλλες 6 ενώσεις, σύνολο 7 ενώσεις, για να βγουν οι 3 από τους 7. Άρα δεν είναι δεδομένο ότι ο πρωταθλητής θα πάει στη Γ κατηγορία και αυτό είναι μια παράμετρος. Άρα 18 Απριλίου έπρεπε να δηλώσουμε τον πρωταθλητή. Δεδομένο ήταν με βάση τον προγραμματισμό που κάναμε ότι έπρεπε να υπήρχε διαχωρισμό σε δύο ομίλους και αυτός με γεωγραφικά κριτήρια και από εκεί πέρα να γινόταν ένα είδος play-off και play-out για να μπορεί να υπάρχει να μοιραστεί η αδικία που υπάρχει όταν γίνονται δύο όμιλοι. Όταν γίνονται δύο όμιλοι ξέρουμε και των πραγμάτων ότι υπάρχει μια αδικία. Δεν θα παίξουν όλοι με όλους. Υπήρχε υπήρξε κουβέντα ότι ο ένας όμιλος είναι πιο βατός. Πριν όμως, ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Ναι, εκ του αποτελέσματος, εντάξει, γίνανε. Εκ του αποτελέσματος, γενικότερα από ό,τι έδειξε και χρονικά αλλά και με βάση τα αποτελέσματα, ότι τα πράγματα πήγαν μια χαρά. Ναι. Έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι αυτό υπάρχει μια γενική εικόνα και δεν το λέμε όλοι, μόνο εμείς, ότι γενικότερα πρώτα απ' όλα προσέξαμε τις ομάδες χρονικά, έτσι ώστε
να μην παίζουν Τετάρτες, διότι οι Τετάρτες ήταν πάρα πολύ δύσκολες για τις ομάδες να αγωνίζονται. Να γίνονται μόνο Σαββατοκύριακα. Αφήσαμε αποκλειστικά το κύπελλο Τετάρτη και έτσι νομίζω ότι βαδίζουμε μια χαρά στο κομμάτι αυτό. Ωραία. Τώρα, πάμε τώρα στο διατάφτα για να το καταλάβει ο κόσμος. Από την Α κατηγορία, οι 4 του κάθε ομίλου κρατάνε τους βαθμούς με τους άλλους 3 του ίδιου ομίλου και οδηγούνται να παίξουν σε διπλούς αγώνες, οι άλλες δηλαδή 8 αγωνιστικές, με τους άλλους 4. Mm-hmm. Από εκεί πέρα θα προκύψει ο πρωταθλητής. Λέμε και πάλι ότι η αδικία την μοιράζουμε, διότι κρατάνε τα αποτελέσματα μόνο με τους 3. Άρα στην ουσία η τελική βαθμολογία των 8 θα προκύψει από τα αποτελέσματα και μεταξύ τους όλων των ομάδων, όχι και των κάτω. Άρα αν υπήρχε μια αδυναμία σε κάποιες ομάδες, δεν θα μπορέσει για παράδειγμα να φανεί στην τελική βαθμολογία του play-off. Αυτό είναι μια κάτι πολύ καλό. Ναι, και αυτό είναι σημαντικό να το τονίσουμε όμως, ότι ήταν η ιδέα του Σωματείου της Αγίας Παρασκευής, η οποία στην συνέλευση που κάναμε με τα σωματεία το έθεσε σαν πρόταση. Το πρότεινε. Και εννοείται ότι τη δεχτήκαμε, γιατί ήταν η καλύτερη δυνατή λύση. Τώρα, είναι 8 ομάδες, λέμε κι εμείς, νομίζω η πιο δίκαιη οχτάδα. Με βάση αποτελεσμάτων, εικόνας. Και εγώ, δικό μου σχόλιο, η οχτάδα που έχει δημιουργηθεί είναι και η πιο ενδιαφέρουσα, αλλά νομίζω ότι οι ομάδες αυτές που είδαμε στο γήπεδο και όσοι ασχολείστε, είναι η πιο δίκαιη οχτάδα. Δηλαδή, φάνηκε, αποτυπώθηκε στο γήπεδο, ήταν ο καθρέφτης. Βγαίνει ένας. Βγαίνει ένας, ο οποίος παλεύει για τα μπαράζ. Τα οποία μπαράζ μετά είναι άλλες 7 ενώσεις, ξαναλέμε. Άλλες 6 ενώσεις, σύνολο 7 ενώσεις, όπου οι ομάδες θα δώσουν 3 αγώνες έδρας και 3 εκτός με κλήρωση, για να βγουν οι 3 από τους 7. Οι 3 από τους 7 θα οδηγηθούν στην γάμα κατηγορία του χρόνου. Γάμα εθνική. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια ωραία καινοτομία. Εντάξει, παραπάνω παιχνίδια, κούραση αυτά, αλλά το θέλουν και τα παιδιά και είναι. Τουλάχιστον εμένα σαν ιδέα μου αρέσει πάρα πολύ. Πότε ξεκινάει αυτό? Δεν υπάρχει κανένα περιθώριο, ούτε ένα Σαββατοκύριακο κενό. Τίποτα. Αμέσως την Δευτέρα επικυρώνονται οι βαθμολογίες στο Συμβούλιο της Ένωσης και την Τρίτη γίνεται η κλήρωση και για τα play-off και για τα play-out. Γιατί είναι, ξαναλέω, είναι η τελευταία αγωνιστική της πρώτης τοπικής κατηγορίας τώρα. Γι' αυτό δεν υπάρχει κανένα Σαββατοκύριακο κενό. Από τον προγραμματισμό δώσαμε το πρώτο Σαββατοκύριακο. Υπήρχαν 2 Σαββατοκύριακα τα οποία τα είχαμε στην ουσία σαν εφεδρεία για ενδεχόμενο ό,τι μπορεί να γίνει αυτό. Είτε καμιά κακοκαιρία, είτε κορονοϊός. Το πρώτο το δώσαμε διότι δεν υπήρχε ετοιμότητα στα δελτία και το δεύτερο το δώσαμε στην αρχή του έτους, όπου υπήρχε η μεγάλη έξαρση με τα κρούσματα και ήμασταν υποχρεωμένοι να αφουγκραστούμε την κοινωνία και να μην κάνουμε αγώνες. Πότε υπολογίζεις ότι θα γνωρίζουμε αν μια δικιά μας ομάδα θα είναι στη γάμα εθνική? Πότε περίπου τελειώνει όλο αυτό το. Ιούνιο, πάει Ιούνιο. Ναι. Θα παίξουν σταμάτα, τι γίνεται? Διότι μεσολαβεί και το Πάσχα, ξεκινάνε νομίζω μετά. Ναι, είναι σίγουρο. Δεν έχει διακοπή. Όχι, καμία διακοπή. Δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Μετά το Πάσχα ξεκινάνε οι ομάδες κατευθείαν και μπαίνουν στα μπαράζ. Ωραία, εδώ είναι ποιος έχει τις αντοχές και το ρόστερ τώρα να τα βεξέλθει. Είναι μαραθώνιος. Είναι μαραθώνιος, αλλά είναι γλυκό στο τέλος. Άμα. Και ευχόμαστε φυσικά να έχουμε δικιά μας ομάδα στη γάμα εθνική. Όπως και ευχόμαστε οι ομάδες της γάμα εθνικής που είναι ήδη αυτή τη στιγμή. Να σωθούν. Γιατί υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα και με το Θησέα και με τη Δήμητρα, υπάρχει πρόβλημα στη βαθμολογία. Διότι αυτό θα πούμε παρακάτω είναι ότι η πτώση των ομάδων από τη γάμα στο τοπικό επηρεάζει και το κομμάτι της αλφα τοπικής στα play-out. Διότι τώρα, ωραία είπαμε για αυτούς που παλεύουν για να βγουν. Πάμε να δούμε πάμε στο δύσκολο. Το δύσκολο κομμάτι, το οποίο το καταλαβαίνουμε ότι πέφτουν αρκετές ομάδες. Η βάση είναι ότι σίγουρα θα πέσουν 6 ομάδες. 6 ομάδες από την Α κατηγορία θα οδηγηθούν στη Β κατηγορία. Mm-hmm. Το μόνο σίγουρο αυτό. Η μία είναι η Μακρινίτσα, όπως γνωρίζουμε ήδη. Έχει αποσύρθει. Και ψάχνουμε να βρούμε τις υπόλοιπες 5. Σε περίπτωση που πέσει μία ομάδα από τη γάμα εθνική, θα πέσουν 7 ομάδες. Σε περίπτωση που πέσουν 2 ομάδες από τη γάμα εθνική, θα πέσουν 8 ομάδες. 8 από τις 10 είναι 80% από τον όμιλο του play-out. Πώς δημιουργούνται τα play-out τώρα με ομάδες? Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως γίνονται τα play-off, έτσι θα γίνουν και τα play-out. Οι ομάδες κρατάνε, εκεί έχουμε 5 και 5 ομάδες. Εννοείται ότι οι ομάδες του Αλμυρού θα πάρουν και αυτές το 3-0, όπως πήραν και οι ομάδες, ο όμιλος του Βόλου θεωρητικά όταν παίζοντας με τη Μακρινίτσα. Mm-hmm. Έτσι το ακολουθάμε από την αρχή, θα πάρουν και αυτοί το 3-0 και μέσα και έξω. Και οδηγούμαστε με βαθμολογία μόνο με τις ομάδες που θα μπουν στα play-out, αποκλειστικά και μόνο. Ξεκινάνε πάλι κατευθείαν αυτό. Ξεκινάνε κατευθείαν και εκεί πέρα. Τελειώνει πιο νωρίς.
Τελειώνει πιο αργά. Πιο αργά πηγαίνει. Εκεί έχουμε 8 αγωνιστικές στο play-off, στα play-out έχουμε 10 αγωνιστικές. Είναι 10 αγωνιστικές. Το καλό είναι ότι στα play-out δεν υπάρχει περιορισμός στην ΕΠΟ. Είναι κάτι το οποίο αφορά καθαρά το τοπικό. Ενώ αντίστοιχα στην ΕΠΟ πρέπει να δηλώσουμε τον πρωταθλητή. Κάνουμε δηλαδή μερική επικύρωση βαθμολογιών και δηλώνουμε τον πρωταθλητή. Στο play-out δεν έχουμε περιθώριο. Μπορεί να πάρουμε και μία εβδομάδα παραπάνω και 2 όπως έχουμε ήδη. Οπότε είναι ένας μαραθώνιος όπως και να το κάνουμε και για αυτόν που θέλει να ανέβει και για την ομάδα που θα σώζεται. Μετά τώρα ποιος σώζεται, πόσοι σώζονται, πόσοι πέφτουν για. Είπαμε ότι πέφτουν 6 ομάδες σίγουρα. Αν πέσει μία ομάδα από τη Γάμα, πάμε στις 7 ομάδες. Αν πέσουν 2 ομάδες και οι 2 ομάδες από τη Γάμα, πάμε στις 8 ομάδες. Και είναι 10. Και είναι 10. 8 από τους 10 υπάρχει περίπτωση να πέσουν. Να σωθούν μόνο 2. Να σωθούν μόνο 2. Δηλαδή θα είναι τόση ζωή μου τώρα αυτό. Θα είναι ένα δυνατό πρωτάθλημα. Πρέπει να καταλάβουν όμως και οι ομάδες ότι δεν είναι ότι η ύπαρξη καλής κατηγορίας και της Α και τη Β είναι δικό τους καλό. Είναι σημαντικό να μην βλέπουμε αποτελέσματα 7 και 8-0. Όταν βλέπουμε τέτοια αποτελέσματα, καταλαβαίνουμε ότι κάτι πρέπει να γίνει. Είχαμε πολλά τέτοια. Κάτι πρέπει να φτιαχτεί. Δεν μπορούσαμε να το φτιάξουμε αμέσως, έπρεπε να το φτιάξουμε σιγά-σιγά. Από τη Β' πώς ανεβαίνουν? Από τη Β' ανεβαίνουν σίγουρα 2, όπου αντίστοιχα και εκεί πέρα έχουμε play-off και play-out. Ανεβαίνουν 2 και στην περίπτωση που ανεβεί ο πρωταθλητής μας στη Γ κατηγορία, θα ανέβει και ο τρίτος των play-off της Β κατηγορίας. Άρα το συμφέρει. Βεβαίως. Το συμφέρει, το κοιτάει αυτό. Άρα η άνοδος επηρεάζει άνοδο και η κάθοδος επηρεάζει κάθοδο. Έτσι. Είναι πολύ, πάει. Για να το καταλάβει λίγο ο κόσμος. Είναι πολύ απλό αυτό που λέμε. Νομίζω καταλαβαίνουμε. Και υπάρχει το εξής, ότι στη Β κατηγορία, επειδή είχαμε 10 και 9 ομάδες, κάποιες ομάδες το 10 και το 9 και το 9 θα πέσουν απευθείας στη Γ κατηγορία και δεν θα συνεχίσουν σε play-off. Για να υπάρχει σωστή έτσι δικαιοσύνη. Είναι από αυτό που λέμε ότι ούτε μία αγωνιστική δεν είναι αδιάφορη τώρα. Είναι όλες. Προσπαθήσαμε να περιορίσουμε πάρα πολύ με αυτόν τον τρόπο τις αδιάφορες αγωνιστικές. Ναι, νομίζω το κάνατε πολύ καλά. Δεν μπορείς να το αποφύγεις, προσπαθείς να το περιορίσεις. Εντάξει. Και η Γ κατηγορία που θα έχουμε μετά από του χρόνου είναι δεδομένο αυτό. Εμείς προσπαθήσαμε, είναι κάτι το οποίο δεν το ξέρει πολλοί κόσμος, δεν ξέρω αν έχουμε το χρόνο να το πούμε. Έχουμε το χρόνο. Εμείς έχουμε στείλει και στην ΕΠΟ τώρα όλο αυτό που γίνεται με τις Β' ομάδες της ΠΑΕ. Προσπαθήσαμε και εμείς και άλλες ενώσεις να κάνουμε το ίδιο πράγμα και στο τοπικό. Mm-hmm. Για παράδειγμα, να πούμε ο Ρήγας να μπορεί να έχει το Ρήγα Β' σε μικρότερη κατηγορία. Να μην μπορεί ποτέ να ανέβει στο ίδιο επίπεδο με το Ρήγα, αλλά να μπορεί ταυτόχρονα να διατηρήσει μια ομάδα στη χαμηλότερη κατηγορία. Super League 2 δηλαδή. Ναι, να μπορεί να έχει μια κατηγορία με τις υποδομές της και να αγωνίζεται στη Γ κατηγορία. Προσπαθούμε και εμείς και με ενώσεις πιέζουμε, διότι πρέπει να αλλάξει ο ΚΑΠ για να ισχύσει αυτό, διότι είναι το ίδιο σωματείο. Ελπίζουμε, πολλές ομάδες του τοπικού το θέλουν αυτό, πιέζουμε, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα γίνει. Βέβαια, εντάξει, βλέπουμε ότι οι ομάδες μπορούν να δημιουργήσουν, όπως για παράδειγμα έχει δώσει κάποιους παίχτες ο Ρήγας στη Χλόη, αντίστοιχα η Αγία Άννα στους νέους Αγίας Άννας. Παλιότερα είχαμε το Μαγνησιακό με το νέο Μαγνησιακό. Υπάρχουν συνεργασίες μεταξύ ομάδων, το οποίο είναι καλό να γίνεται, δεν είναι κακό όταν υπάρχει μεγάλη πληθώρα ποδοσφαιριστών και θα μπορούν να αγωνίζονται σε μια χαμηλότερη κατηγορία. Αλλά αν μπορεί να υλοποιηθεί και το κομμάτι αυτό, νομίζω ότι θα μας ικανοποιήσει πλήρως. Ωραία. Να πούμε και λίγο για το κύπελλο. Το οποίο είναι και αυτό παράλληλο. Το κύπελλο είναι όχι μόνο παράλληλο, ξέρετε, από όλα τα χρόνια το κύπελλο είναι η κορονίδα της Ένωσης, διότι είναι ο αγώνας γιορτή που πρέπει να γίνεται στο τέλος και έτσι το είχαμε πάντα εμείς. Μην ξεχνάτε ότι κάποτε έχουμε κάνει ένα τελικό με το Βόλο και την Νίκη, ο οποίος είχε πάρα πολύ κόσμο και ήταν στην κυριολεξία μια πραγματική. Το 2016. Μια πολύ ωραία γιορτή με πάρα πολύ κόσμο. Και φέτος αυτός είναι και ο σκοπός μας. Να κλείσει η χρονιά σαν τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς, να γίνει, αν πάνε καλά όλα, το Μάιο και να γίνει ο τελικός κυπέλλου έτσι σε ένα ωραίο γήπεδο με πολύ κόσμο μέσα, εφόσον θα έχει αυξηθεί και η πληρότητα που πλέον αυξάνεται. Οι ημερομηνίες θα βρεθούν, γιατί μου ακούγονται πολλά μαζεμένα σε μικρό χρονικό διάστημα. Ναι, το ξέρω. Τώρα όμως ανοίγει ο καιρός και νομίζω ότι είναι καλύτερα τα πράγματα, μεγαλώνει και η μέρα. Είναι και για τα βραδινά να πηγαίνουν λίγο πιο μετά οι ώρες, να μπαίνουν περισσότερες ώρες. Όταν ήταν 3 η ώρα πρέπει να παίξει και το κύπελλο ήταν 2.30, καταλαβαίνετε ότι πολλοί κόσμος που εργάζεται είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθεί από τις 1 στο γήπεδο για να παίξει. Θα σας πω ένα παράδειγμα την Τετάρτη, τώρα που έρχεται, ολοκληρώνουμε την τρίτη φάση του κυπέλλου. Ναι. Με 2 αγώνες. Ο ένας αγώνας είναι στη Σκιάθο. Ναι. Δηλαδή, ο ΕΑ Σούρπης πρέπει να πάει στη Σκιάθο για να παίξει τον αγώνα. Φανταστείτε όλη την ημέρα τα παιδιά αυτά πρέπει να λείπουν από τις δουλειές τους, από τα σχολεία τους. Είναι κάτι δύσκολο.
Άρα εμείς θέλουμε να ολοκληρωθεί τώρα η τρίτη φάση, αρχές Μαρτίου να γίνει η τέταρτη φάση, η φάση των 8. Τέλος Μαρτίου, αρχές Απριλίου η φάση με τα ημιτελικά και το Μάιο να γίνει ο τελικός. Αυτό είναι το πλάνο που έχει στηθεί από την αρχή, ο τελευταίος αγώνας της χρονιάς, μιας χρονιάς η οποία 2 χρόνια έχουμε να τελειώσει πρωτάθλημα, άρα είναι κάτι το οποίο εκτός από την σημασία του έχει πολλές, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι επιτέλους θα φτάσουμε να τελειώσουμε μια χρονιά και θέλουμε να κλείσουμε με αυτόν τον αγώνα. Το Πανθεσσαλικό είναι μέσα στα πλάνα? Το Πανθεσσαλικό μακάρι να είναι στα πλάνα, παίζει ρόλο ότι είναι ένα γήπεδο Super League, το οποίο ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλές προϋποθέσεις για την ομάδα του Βόλου όσον αφορά την ποιότητά του, άρα δεν μπορούμε να το χρησιμοποιούμε συνέχεια. Μακάρι, ανάλογα τότε πώς θα δούμε το πλάνο όλο γενικότερα, πώς θα έχει αγώνες ο Βόλος και βλέποντας και κάνοντας. Θα δούμε και τις ομάδες που θα έχουν προκριθεί. Εμάς δεν είναι κακό να πηγαίνει το κύπελο και στην περιφέρεια. Μακάρι αύριο μεθαύριο να κάναμε ένα τελικό κυπέλο στη Σκιάθο. Μακάρι να θέλουμε το ποδόσφαιρο να διαδοθεί σε όλα τα μέρη. Να μην ξέρουμε ότι είναι μόνο το Πανθεσσαλικό. Μακάρι κάποτε έχουμε κάνει στον Αλμυρό. Να φτάσουμε, έχει καινούριο γήπεδο για Αργαλαστή. Μακάρι κάποια στιγμή να γίνει ο τελικός κυπέλος στην Αργαλαστή. Να φτάσει μέχρι εκεί πέρα. Δεν είναι καθόλου κακό. Λοιπόν, αυτά είπαμε πολλά. Πάρα πολλά πράγματα. Νομίζω ότι καλύψαμε και θα ξαναπούμε πράγματα, γιατί από ό,τι φαίνεται είναι μεγάλη υπόθεση ακόμα μπροστά μας. Μέχρι Ιούνιο θα έχουμε παιχνίδια που θα έχουν και το δικό τους ενδιαφέρον. Ποιος πέφτει, ποιος ανεβαίνει, τι γίνεται, ποιος θα είναι κυπελούχος. Οπότε δεν ξέρω αν θες να ευχηθείς κάτι, να πεις κάτι έτσι πριν κλείσουμε. Τίποτα. Αυτό που πρέπει να τονίσουμε στο τέλος είναι ότι οι ομάδες από την αρχή της χρονιάς, το είχαμε συζητήσει και στην αρχή, έχουν δείξει τον καλύτερό τους σε αυτό σε θέμα υγειονομικού πρωτοκόλου. Τηρείται πάρα πολύ πιστά και γι' αυτό κιόλας έχουν μειωθεί. Έχαμε μόνο 2 ή 3 παιχνίδια τα οποία αναβληθήκαν λόγω κορονοϊού. Άρα αυτό πρέπει να δώσουμε ειλικρινά τα συγχαρητήρια στις ομάδες για την τήρηση του πρωτοκόλλου. Είναι το πρώτο και το ω. Νομίζω είναι το α και το ω και πρέπει ακόμα να σταθούμε ότι οι ομάδες παρουσιάζουν ένα πολύ σημαντικό ποσοστό εμβολιασμού, με αποτέλεσμα οι ίδιες έχουν βοηθήσει πάρα πολύ στο να τελειώσει αυτό το πρωτάθλημα. Αντώνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ πραγματικά, γιατί νομίζω καλύψαμε αυτό που έπρεπε να καλύψουμε και σε ένα χώρο που δεν έχει τόση προβολή όσο θα έπρεπε για μένα. Έχει αδικηθεί σε κάποια πράγματα και προσπαθώ και εγώ πάρα πολύ να το περνάω μέσα από την εκπομπή μου και στις μεταδόσεις κτλ. Που είναι πολύ σημαντικό να φαίνονται παιδιά, ομάδες, η προσπάθεια που γίνεται, που είναι μια πολύ σημαντική κατηγορία, η Α τοπική κυρίως, γιατί βγάζουμε και ομάδα στη ΓΑΜΑ Εθνική, αν πάνε όλα καλά, και το εύχομαι και εγώ μέσα από την καρδιά μου οι ομάδες να δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό, να δούμε ωραία παιχνίδια, να κάνετε και εσείς το έργο σας με δύναμη και κουράγιο όπως συνεχίζετε. Σε ευχαριστώ πολύ. Θα το ξαναπούμε σίγουρα, να το ξέρεις αυτό. Στο λέω από τώρα. Δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί έχουμε πολύ δρόμο με όλα αυτά.